Επιστρέφουμε, κυρίες και κύριοι, σε πολιτική συζήτηση. Θα πάμε αμέσως τώρα να υποδεχθούμε τον γραμματέα της τοπικής οργάνωσης στην Αλεξανδρούπολη της Χρυσής Αυγής. Ο κύριος Χρήστος Κιτσόπουλος είναι μαζί μας για να σχολιάσουμε όλα όσα συμβαίνουν στην ΔΕΘ, με αφορμή μάλλον την ΔΕΘ και όχι μόνο. Αλλά θα αναφερθούμε όμως και στην πρόσφατη συνέντευξη που έδωσε πριν από λίγες ημέρες, δηλαδή, ο κύριος Μιχαλολιάκος, και θα έχει ενδιαφέρον να σταθούμε σε μερικά σημεία. Στο Κόντρα 24, για να είμαι πιο συγκεκριμένη, μίλησε ο κύριος Μιχαλολιάκος. Καλησπέρα σας, κύριε Κιτσόπουλε. Καλησπέρα σε εσάς και στους τηλεθεατές σας. Σας ευχαριστώ που σήμερα είσαστε εδώ και θα ξεκινήσω με αυτό που έλεγα αρχικά. ΔΕΘ. Σε λίγες ώρες ο Πρωθυπουργός της χώρας θα βρίσκεται εκεί. Ήδη έχουν ξεκινήσει διαμαρτυρίες, συγκεντρώσεις, τα συνδικάτα έχουν οργανωθεί και οργανώνονται για τα καλά. Ένα δικό σας πρώτο σχόλιο. Τι να περιμένουμε από τον κύριο Τσίπρα στη ΔΕΘ? Αυτό που περιμένει ο λαός και που περιμένει, μάλλον και που είδε αυτά τα χρόνια, είναι ψέματα. Και μόνο ψέματα. Τίποτα άλλο. Ό,τι έχει υποσχεθεί αυτός ο άνθρωπος ήταν καθαρά ένα πυροτέχνημα και μάλιστα κατάφερε, επειδή είναι τεχνίτης του λόγου, είναι ρήτορες οι άνθρωποι, κατάφεραν μέσα σε ένα χρόνο, παρόλο που άλλα υποσχόταν και άλλα κάνανε, κατάφεραν να πείσουν τον ελληνικό λαό να τους ψηφίσει 3 φορές, αν βάλουμε μέσα και το δημοψήφισμα που έγινε. Από εκεί και μετά δεν νομίζω να περιμένουμε κάτι, γιατί η πολιτική έχει αντίκτυπο καθαρά στην καθημερινότητα των ανθρώπων. Δεν νομίζω να υπάρχει άνθρωπος αυτή τη στιγμή, είτε εργαζόμενος είτε επιχειρηματίας, που πιστεύει ότι μπορεί κάτι να αλλάξει από τις εξαγγελίες ενός πρωθυπουργού, ο οποίος μέχρι στιγμής έχει πει ψέματα και μόνο ψέματα, και μάλιστα ύστερα από ένα δημοψήφισμα που έκανε το ναι, που έκανε μάλλον το όχι ναι. Δεν νομίζω ότι μπορούμε να περιμένουμε. Αλλά χθες ο κύριος Τσίπρας είπε στη Λεμόντ, δίνοντας μία συνέντευξη, ότι τελικά το δημοψήφισμα τον κράτησε ζωντανό. Ο κύριος Τσίπρας μπορεί να λέει ότι θέλει. Το θέμα είναι η πραγματικότητα, ότι αυτή τη στιγμή, ό,τι και να υποσχεθεί, η Ελλάδα δεν μπορεί να κυβερνάται με μνημόνια. Πρέπει να γίνουν κάποια πράγματα και να πάρθουν κάποιες αποφάσεις σοβαρές. Όποια κυβέρνηση και να βγει, γιατί στην ουσία αυτή τη στιγμή η μόνη αντιπολίτευση είναι η Χρυσή Αυγή. Η Νέα Δημοκρατία ψηφίζει τα πάντα μαζί με τον Τσίπρα, ακόμα δηλαδή και το τέμενος που έλεγαν το ψήφισαν. Δεν υπάρχει λοιπόν στην ουσία κάποια αντιπολίτευση. Η μόνη αντιπολίτευση είμαστε εμείς. Και μάλιστα βλέπουμε και τι γίνεται με τις άδειες των καναλιών και όλα αυτά, και μας πιάνουν τα γέλια μερικές φορές. Γιατί? Θα σας εξηγήσω το γιατί. Πρώτη φορά ύστερα από τόσα χρόνια που γίνεται η εκδήλωση για τις Θερμοπύλες για το Λεωνίδα, ύστερα από περίπου 20 χρόνια που γίνεται αυτή η εκδήλωση, ξαφνικά ένα στάρ, επειδή μάλλον δεν πήρε την τηλεοπτική του άδεια, για να εκδικηθεί το σύστημα, προέβαλε τη Χρυσή Αυγή και τον κόσμο που είχαμε, για να πει ότι υπάρχει και το αντίπαλο δέος, εμάς μας βγάλατε στην άκρη και εμείς θα σας κάνουμε αυτό το πράγμα. Και βγάλανε την εκδήλωση της Χρυσής Αυγής, ενώ 20 χρόνια υπήρχε σιγή ηχθείος, δεν υπήρχε τίποτα. Και εμάς μας κάνουν και γελάμε αυτά τα πράγματα. Τώρα, εγώ σας ρώτησα τι να περιμένουμε από τον κύριο Τσίπρα, μας είπατε τη δική σας θέση και άποψη. Να πάμε τώρα στα δικά σας. Ο κύριος Μιχαλολιάκος, ο Γενικός Γραμματέας, μιλάει 15 του Σεπτέμβρη, 6 ώρα το απόγευμα. Ναι. Λοιπόν, από τον κύριο Μιχαλολιάκο, τι να περιμένουν οι Έλληνες, τι θα ακούσουν? Θα ακούσουν αλήθειες και μόνο αλήθειες, και ενδεχομένως πολλούς να τους πικράνουν αυτές οι αλήθειες. Γιατί δυστυχώς η αλήθεια δεν είναι πάντα αυτή που μας χαροποιεί. Όλοι μας έχουμε μερίδιο ευθύνης για την κατάσταση που βρίσκεται η χώρα μας, γιατί οι περισσότεροι εθελοτυφλούσαμε. Εμείς θα πούμε τις αλήθειες και τι πρέπει να γίνει από εδώ και μετά. Και θα πω κάποια απλά πράγματα, γιατί δεν έχουν ακουστεί οι θέσεις μας. Συνήθως δεν προλαβαίνουμε να πούμε και να αναλύσουμε τις θέσεις μας μέσα σε ένα τηλεοπτικό πάνελ και σε λίγα λεπτά που θα βγούμε σε κάποιο περιφερειακό κανάλι. Απλώς ό,τι έχει σχέση με το χρέος και τον έμφυα και όλα αυτά, θα σας δείξω ένα πολύ απλό παράδειγμα πώς σκέφτεται ένας Έλληνας εθνικιστής και πώς σκέφτεται κάποιος που δράνθει ελληνικά, ας το πούμε, για να μην πω κάποια άλλη πιο βαριά λέξη. Αυτή τη στιγμή τα έσοδα από τον έμφυα είναι περίπου στα 2,65 δις, αν δεν κάνω λάθος. Και θα πω το εξής: αυτά θα πάρθουν από τον ελληνικό λαό. Δηλαδή, στην ουσία, ο ελληνικός λαός πλέον πληρώνει φόρο, πληρώνει ενίκιο στην ουσία για την περιουσία του που απέκτησε από τους παππούδες του, από τους προγόνους του. Και ενδεχομένως με κόπο και υδρότα, ύστερα από τους κόπους μιας ολόκληρης ζωής, απέκτησε ένα σπίτι και στην ουσία αυτή τη στιγμή πληρώνει ενίκιο. Είναι άδικο αυτό που γίνεται, γιατί τα λεφτά παίρνονται και χάνονται στη μαύρη τρύπα του χρέους, και εμείς λέμε το εξής απλό: περίπου 2 δις είναι αυτά που ξόδεψε η πατρίδα μας, το κράτος μας, για τους λαθρομετανάστες, για τα hot spot, για να τους ητήσει, να τους ταΐσει και όλα αυτά τέλος πάντων που έχουμε κάνει για αυτούς. Αυτά λοιπόν η Χρυσή Αυγή λέει: τόσο εύκολα σκέφτεται κάποιος κάτι να κάνει για την πατρίδα του, δηλαδή να μην φορολογείται πλέον ο Έλληνας και να μην χρειάζεται να έχουμε τα hot spot και όλα αυτά τα οποία τα πληρώνει ο ελληνικός λαός.
Εξοικονομείς δηλαδή από κάπου λεφτά και δεν πληρώνει ο ελληνικός λαός. Γιατί αυτά τα λεφτά τα δίνει ο ελληνικός λαός από το ειστέρημά του αυτή τη στιγμή. Έρχονται στην πατρίδα μας άνθρωποι οι οποίοι δεν θα βρουν ποτέ δουλειά, μας τους έχουν εγκλωβίσει όλους εδώ πέρα. Βλέπουμε Δουβλίνο 1, Δουβλίνο 2 και όλα αυτά που υπογράφουν, χωρίς να έχουν καμία τσίπα, καμία ντροπή πάνω τους. Και τώρα μάλιστα, αν είναι και αλήθεια, συζητούνται μάλλον ότι θα μας γυρίσουν πίσω από την Ευρώπη γύρω στις 300.000 λαθρομετανάστες, επειδή χώρα πύλη εισόδου ήταν η Ελλάδα, και θα μας τους γυρίσουν όλους πίσω από όλη την Ευρώπη. Δηλαδή στην ουσία μας έχουν κάνει μια συλλογή ψυχών, θα έχουμε εδώ πέρα, κατατρεγμένων, χωρίς να μπορούν αυτοί οι άνθρωποι ούτε να εργαστούν ούτε να βρουν δουλειά, και εδώ πέρα δεν έχουμε εμείς οι ίδιοι να δουλέψουμε. Εμείς δεν είμαστε κάποιο βιομηχανικό κράτος να έχουμε βαριά βιομηχανία να μπορούν να δουλέψουν. Η Γερμανία όμως είναι, η Γαλλία είναι, τα ευρωπαϊκά κράτη είναι και βλέπετε ότι όλοι κλείνουν τα σύνορά τους. Η Ελλάδα δηλαδή, ποιος ακριβώς παλεύει για την Ελλάδα? Παλεύουν αυτοί οι πολιτικοί που έχουμε αυτή τη στιγμή πάνω στην εξουσία? Έτσι φαίνεται, αυτό αντιλαμβάνεται ο ελληνικός λαός. Λοιπόν, πριν από λίγο είπατε ότι στην ΔΕΘ από την πλευρά του κυρίου Μιχαλολιάκου θα ακουστούν αλήθειες. Ναι. Αλήθειες όμως που σε μεγάλο ποσοστό, γιατί αυτό είπατε, δεν τις αντέχει να τις ακούσει ο Έλληνας. Δεν μπορεί να τις ακούσει ο Έλληνας. Φτάσαμε σε σημείο που πρέπει να τις ακούσει. Λοιπόν, τότε να ρωτήσω το εξής. Τα χαμηλά ποσοστά της Χρυσής Αυγής πού οφείλονται? Γιατί η αλήθεια είναι ότι αρχικά ξεκινήσατε με ένα ποσοστό πολύ μεγάλο. Στην πορεία όμως αυτό είχε μια φθήνουσα. Εσείς ακριβώς το είπατε. Δηλαδή, θέλω να μου πείτε ένα κόμμα, ένα κίνημα, όπως θέλετε πέστε το, που έχει υποστεί δολοφονίες, διώξεις, φυλακίσεις, με όλη την πολιτική του ηγεσία στη φυλακή να κατηγορείται άδικα. Δηλαδή, αν είναι δυνατόν μας προσάπτουν... Θεωρείτε πως τα χαμηλά ποσοστά οφείλονται σε όλη αυτή την κατάσταση? Μα εσείς είπατε στην αρχή, ξεκινήσαμε εσείς ίδια. Ξεκινήσαμε στην αρχή με ψηλά ποσοστά. Σας βγάλαμε το βίντεο του Μπαλτάκου, που ο ίδιος τα εξηγεί, και δεν είναι ένα τυχαίο πρόσωπο που το παίρνεις από το δρόμο και ξαφνικά το βάζεις εκεί μπροστά και το λέει. Ο ίδιος ο Μπαλτάκος, αντιπρόεδρος της κυβέρνησης ήταν, έτσι. Και τα λέει καθαρά μέσα στην κάμερα. Και βέβαια, όταν ξεμπερδέψετε δηλαδή με αυτή την υπόθεση με τη δίκη. Να μην αναφέρω το βίντεο του ίδιου του Σαμαρά στο τηλέφωνο, και επειδή εσχρολογεί κιόλας, δεν θέλω να αναφέρω τι ακριβώς είπε, γιατί πάλι δεν παίχτηκαν αυτά. Ενώ στείλαμε το βίντεο στο εξωτερικό, επιβεβαιώθηκε ότι όντως είναι η φωνή του Σαμαρά και κανένας εισαγγελέας δεν παρενέβη. Μη μου λέτε λοιπόν ότι εμείς ξεκινήσαμε με υψηλά ποσοστά. Ναι, ξεκινήσαμε, αλλά ύστερα από όλο αυτό που περάσαμε εμείς, αν ήταν οποιοδήποτε άλλο κόμμα, γιατί στο δικό μας κίνημα δεν ερχόμαστε για να πάρουμε, ερχόμαστε για να προσφέρουμε. Όλοι αυτοί λοιπόν δεν θα υπήρχαμε. Αν άρα ήταν λοιπόν θεωρείτε ότι όταν θα τελειώσει αυτή η υπόθεση, η οποία βέβαια πότε θα τελειώσει κανείς δεν ξέρει. Έχει πάει 1,5 χρόνο και δεν βγάζουν άκρη. Πάλι θα αυξηθούν. Και προσέξτε, οι μάρτυρες κατηγορίας σχεδόν έχουν τελειώσει και ακόμα δεν υπάρχει κάτι που να είναι μεμπτό σε εμάς. Γιατί ο κύριος Μιχαλολιάκος, όπως είπα στην συνέντευξή του στο Κόντρα 24 πριν από λίγες ημέρες, έτσι όπως πάνε τα πράγματα, θεωρεί πως θα αργήσει αυτή η υπόθεση. Δεν θα τελειώσει γρήγορα. Και ίσως αν οδηγηθούμε σε εκλογές, σε πρόωρες εκλογές λέμε, τότε τα πράγματα λίγο θα είναι δύσκολα για σας, με την έννοια ότι ο Γενικός Γραμματέας κατεβαίνει ως υπόδικος, έκανε και ένα ρόλο λογοπαίγνιο εκεί. Μα προσέξτε να δείτε. Αυτό το πράγμα διαιωνίζεται γι' αυτό και μόνο το λόγο. Δηλαδή, επειδή ξέρουν ότι δεν μπορούν πλέον να τάξουν κάτι, γιατί τελείωσαν τα ταξίματα, τελείωσε αυτό που δίναν τσοβόλα δώστα όλα, να θυμηθούμε και κάποια πράγματα. Αυτά πλέον τελείωσαν, γιατί ήταν δανεικά λεφτά τα οποία τώρα μας τα χρεώνουν σε εμάς. Να μην λέμε συνέχεια τέτοια πράγματα, γιατί ο χρόνος μας είναι περιορισμένος, το χρέος είναι παράνομο και πρέπει να γίνει καταγγελία, να γίνει λογιστικός έλεγχος. Γιατί δεν θέλει κανένας να γίνει λογιστικός έλεγχος, να δουν πού πήγαν τα λεφτά, δεν μας ενδιαφέρει, είμαστε υπερανό. Το αναφέρει κανένας άλλος πολιτικός? Ο ίδιος ο Τσίπρας δεν το έλεγε, το έκανε. 25 σημεία έβγαλε η Νέα Δημοκρατία η ίδια, αυτά που υποσχέθηκε σε ένα βιντεάκι 2 λεπτών που είναι, 25 πράγματα τα οποία υποσχέθηκε και δεν έκανε. Βλέπουμε λοιπόν ότι πρέπει να γίνουν πράγματα τα οποία κανείς πλέον δεν λέει, και μόνο η Χρυσή Αυγή λέει κάποια πράγματα. Αλλά όπως λέτε, είμαστε υπόδικοι αυτή τη στιγμή. Και γι' αυτό κρατάει τόσο χρόνο η δίκη. Όσες φορές θα πηγαίνουν σε εκλογές, πάντα κάτι θα γίνεται, θα προσπαθούν να μας βάλουν φυλακή πάλι, ώστε βλέποντας ο κόσμος ότι η ηγεσία ενός κινήματος είναι φυλακή και είναι υπόδικη, τρομοκρατείται. Κακά τα ψέματα, αυτή είναι η αλήθεια. Και ο μόνος λόγος που είμαστε σε αυτή τη δυσχερή κατάσταση είναι μόνο αυτό. Φοβούνται μήπως ξαφνικά η Χρυσή Αυγή δικαιωθεί, που θα δικαιωθούμε κάποια στιγμή, όσο καιρός και να περάσει. Έχουμε την υπομονή, γιατί όταν έχεις το δίκαιο με το μέρος σου δεν φοβάσαι τίποτα. Και το έχουν δείξει όλοι οι άνθρωποι που βρισκόμαστε εδώ. Μάλιστα. Θέλω να ρωτήσω και κάτι τελευταίο, κύριε Κιτσόπουλε. Βλέπετε πολιτικές εξελίξεις? Αυτό που είπα πριν από λίγο για πρόωρες εκλογές, το βλέπετε ως ενδεχόμενο μπροστά μας? Μα κοιτάξτε, δεν υπάρχει εδώ πέρα, τελικά να κατέβουμε σε πρόωρες εκλογές? Εδώ όλοι μιλάνε για κάποιον κόφτη.
Θα προσπαθήσει τώρα ο κύριος Πρωθυπουργός. Η αξιολόγηση λοιπόν η επόμενη που έρχεται και όλα αυτά που συμβαίνουν περί κόφτη, πολύ σωστά το τοποθετήσατε. Και αυτό είναι ένα τέχνασμα ο κόφτης. Είναι ένα καλό σενάριο για πρόορες εκλογές. Στη Νέα Δημοκρατία δηλαδή θέλω να πω ότι τη βλέπετε να βιάζετε για πρόορες εκλογές. Το τι θέλουν να κάνουν αυτοί οι άνθρωποι, γιατί ναι, πώς εκτιμάτε το πολιτικό σκηνικό αυτό. Γιατί νομίζουν ότι κάποιος άλλος κυβέρνησε, κάποιοι άλλοι που κατέβηκαν προφανώς από τον Άρη και ότι αυτοί δεν φτάνουν σε τίποτα και θα ξαναρχίσει κάτι από την αρχή. Εγώ αυτό δεν μπορώ να καταλάβω. Αλλά ο κόσμος δυστυχώς πολλές φορές δεν αντιλαμβάνει την πραγματικότητα και ξαναπέφτει στην παγίδα. Μάλιστα. Λοιπόν, μένει να δούμε ποιες θα είναι οι εξελίξεις, κύριε Κιτσόπουλε. Προφανώς θα έχουμε εξελίξεις. Από ό,τι φαίνεται θα τις έχουμε εκ των πραγμάτων με την έννοια ότι οι επόμενοι μήνες θα είναι πολύ δύσκολοι. Για άλλη μια φορά θα μου πείτε για την χώρα μας. Λοιπόν, είπα ότι ο κύριος Μιχαλολιάκος, ο Γενικός Γραμματέας του κόμματος, μιλάει την 5η, 15 του Σεπτέμβρη, 6 ώρα το απόγευμα. Και βεβαίως όταν θα μπούμε και σε μια κανονική ροή του προγράμματος, εντός λίγων ημερών δηλαδή, με πολιτικές εκπομπές, θα έχουμε το χρόνο να πούμε πολλά περισσότερα. Λοιπόν, εγώ απλώς θα ήθελα πριν κλείσετε να πω σύντομα τον κόσμο να παρακολουθεί λίγο τη Βουλή, τις δηλώσεις που κάνουμε μέσα στη Βουλή και ειδικά εκεί που μιλάει ο συναγωνιστής μας, ο βουλευτής Ηλίας Κασιδιάρης, για να δουν πώς ξεμπροστιάζουν όλο το παρασκήνιο και των καναλαρχών και όλων αυτών των βολεμένων εκεί πέρα που ξαφνικά βρέθηκε κάποιος άνθρωπος και τους έβγαλε από τη βόλεψή τους. Δεν θέλω να πω παραπάνω. Ας κάνουν μια τον κόπο να ρίξουν μια ματιά σε αυτά που γίνονται μέσα εκεί και δεν μαθαίνονται. Μάλιστα. Σας ευχαριστώ θερμά, κύριε Κιτσόπουλε.